ξεκινήσουμε λοιπόν αυτή την ωραία παρεούλα και ρωτώντας τον κύριο Μανώλη. Κύριε Μανώλη, τι σε σώθησε να αρχίσετε να γράφετε? Κωνσταντίνα, από μικρός ένιωθα την ανάγκη να εκφράσω τις σκέψεις και τα συναισθήματά μου μέσα από την ποίηση και γενικότερα μέσα από τη λογοτεχνία. Με ενδιέφερε πάντα να αναζητώ και να ανακαλύπτω την αλήθεια, είτε αυτή αφορά τις προσωπικές μου εμπειρίες, είτε τις κοινωνικές και πολιτικές εξελίξεις γύρω μου. Η γραφή μου έδινε πάντα τη δυνατότητα να εξερευνώ τα βαθύτερα νοήματα της ζωής και να προκαλώ την κοινή σκέψη με εικόνες και παραστάσεις, αλλά και με συνεχείς ανατροπές. Προσπαθούσα να ταυτίζω πάντα τον εαυτό μου με το στίχο, λατρεύοντας την ομορφιά και τον έρωτα και τοποθετώντας την τέχνη πάνω από την πολιτική και οτιδήποτε άλλο που έχω ασχοληθεί στο παρελθόν.